Η ιστορία του νομίσματος είναι άμεσα συνδεδεμένη με την πορεία και την εξέλιξη του ανθρώπου, ο οποίος στην προσπάθεια βελτίωσης των βιωτικών του αναγκών κατέφυγε από τα πρώτα κιόλας βήματα της κοινωνικής του υπόστασης στην αναζήτηση τρόπων διεκπεραίωσης εμπορικών συναλλαγών. Ο αντιπραγματισμός, η ανταλλαγή σε πλεονάζοντα υλικά αγαθά, αποτέλεσε την πρώτη φάση της ιστορίας των συναλλαγών και συνεπώς του χρήματος. Οι λαοί της Μεσοποταμίας και οι Αιγύπτιοι, πολύ πριν το 6000 π.Χ., καθιέρωσαν ως κοινά μέτρα αξίας τα ζώα. Στον Όμηρο συναντάμε αυτή τη συνήθεια της εκτίμησης των αντικειμένων σε βόδια. Η χρήση του μετάλλου αποτέλεσε ένα περαιτέρω βήμα διευκόλυνσης των ανταλλαγών. Σε περιπτώσεις συναλλαγών ή πληρωμών σε άργυρο, το πολύτιμο μέταλλο ζυγιζόταν έτσι ώστε να προσδιοριστεί με ακρίβεια το συμφωνημένο ή το απαιτούμενο ποσό. Το μέταλλο, χρυσός, άργυρος, χαλκός ή σίδηρος, υλικό εύχριστο και ανθεκτικό, σταδιακά υιοθετήθηκε από πολλούς λαούς ως μέσο διεκπεραίωσης οικονομικών πράξεων και συναλλαγών, αλλά και ως περιουσιακό στοιχείο. Αντικείμενα με ορισμένο σχήμα και καθορισμένη αξία με τη μέθοδο του ζυγίσματος, όπως ράβδι, τμήματα ράβδων, δακτυλίδια, κρίκι, σφαιρίδια, τάλαντα και άλλα, αλλά και χρηστικά αντικείμενα, όπως τρίποδες, λέβητες, οβελί, κοσμήματα, πολεμικός εξοπλισμός, αποτέλεσαν μορφές χρήματος. Τα χάλκινα τάλαντα έχουν το σχήμα τεντωμένης δωράς βοδιού, χωρίς το κεφάλι, και τα πόδια και έχουν βάρος περίπου 25,5 κιλά. Η πραγματική όμως πρόδρομη του νομίσματος είναι η σιδερένη οβελή, σιδερένη δηλαδή ράβδι βάρους περίπου 403 γραμμάρια και μήκους περίπου 1,2 μέτρα. 6 οβελοί, όσοι δηλαδή μπορούσαν να χωρέσουν στην παλάμη του ανθρώπου, ισοδυναμούσαν με μία δραχμή, από τη λέξη δράξ που σημαίνει χούφτα. Ο βασιλιάς του Άργους Φίδων ήταν πιθανότατα ο εμπνευστής της χρήσης των σιδερένιων οβελών ως χρηματικής μονάδας στις συναλλαγές. Η γένεση του κερματόμορφου νομίσματος στα τέλη του 7ου αιώνα π.Χ. ήταν αποτέλεσμα μιας μακρόχρονης εξέλιξης, η οποία προήλθε από την προσπάθεια των ανθρώπων να διευκολύνουν τους τρόπους των εμπορικών τους συναλλαγών. Σύμφωνα με τον Αριστοτέλη, το νόμισμα οφείλει την ονομασία του στη λέξη νόμος, γιατί δεν είναι προϊόν της φύσης, αλλά του νόμου και εξαρτάται από εμάς να το αλλάξουμε ή να το αχρηστέψουμε αν θέλουμε. Η επινόηση του νομίσματος στα τέλη του 7ου αιώνα θεωρείται επίτευγμα των Ιλιδών και ήταν από το ήλεκτρον, ένα φυσικό κράμα χρυσού και αργύρου. Ωστόσο, οι ευρηματικοί Έλληνες της Ιωνίας, οι οποίοι υιοθέτησαν σχεδόν ταυτόχρονα με τους Λιδούς την έκδοση νομισμάτων από ήλεκτρο, έπαιξαν πρωταγωνιστικό ρόλο στη διάδοση του νέου επιτεύγματος. Η εξέλιξη της πρώιμης νομισματοκοπίας από ήλεκτρο μπορεί να συνοψιστεί ως εξής. Οι πρώτες νομισματικές εκδόσεις δεν έφεραν ένα συγκεκριμένο τύπο, ήταν άτυπες. Ο εμπροστότυπος γέμιζε με πυκνές παράλληλες γραμμές ή βαθυλώματα, όπως ο στατήρας από τη Σάμο, ενώ ο πιστότυπος έφερε ακόσμητα τετράγωνα ή ορθογώνια έγκυλα. Σύντομα όμως, ο εμπροστότυπος απέκτησε συγκεκριμένη παράσταση, η οποία πολλές φορές είχε άμεση σχέση με την πόλη που έκοβε το νόμισμα ή με τους προστάτες θεούς της. Από τα πρώιμα νομίσματα αξίζει να σημειωθεί ο ηλέκτρινος στατήρας με την παράσταση ελαφιού, του αγαπημένου ζώου της Αρτέμιδος, της θεάς προστάτηδας της Εφέσου, ο οποίος αποδίδεται στην πόλη αυτή. Στα μέσα του 6ου αιώνα, τα νομίσματα από ήλεκτρον έπαψαν να εκδίδονται. Οι περισσότερες πόλεις άρχισαν την κοπή χρυσών και κυρίως αργυρών νομισμάτων. Η εξέλιξη της ιστορίας του νομίσματος έφερε στο προσκήνιο μια εντυπωσιακή κινητικότητα στη νομισματική παραγωγή. Η Αίγινα είναι η πρώτη πόλη του ελλαδικού χώρου που έκοψε αργυρά νομίσματα γύρω στο 560 π.Χ. Πολύ σύντομα ακολούθησαν η Αθήνα και η Κόρινθος. Οι αργυροί στατήρες της Ιλίδας σχετίζονται με την διοργάνωση των Ολυμπιακών Αγώνων. Οι αιγινήτικοι στρατήρες, τα δίδραχμα της Κορίνθου, πόλη, τα τετράδραχμα των Αθηνών, γλάφκες, θα ακολουθήσουν την αδάμαστη ενεργητικότητα των Ελλήνων, θα ταξιδέψουν στα πέρατα του τότε γνωστού κόσμου και θα συμβάλλουν στην εξάπλωση της χρήσης του νομίσματος.
Η τεχνική κοπής των νομισμάτων στο αρχαίο ελληνικό νομισματοκοπείο ήταν σχετικά απλή. Αφού θερμαινόταν πρώτα το πέταλο, τοποθετούταν στην οριχάλκινη μήτρα που ήταν ενσωματωμένη στο αμμόνι και είχε χαραγμένο στην επιφάνειά της τον εμπροστότυπο του νομίσματος. Στη συνέχεια, τοποθετούταν πάνω από το πέταλο ο χαρακτήρας, μια κινητή μήτρα στην κάτω πλευρά της οποίας υπήρχε ο πιστότυπος. Ο τεχνίτης χτυπούσε με τη σφύρα το χαρακτήρα και το άμορφο κέρμα διαμορφωνόταν σε πεστό, χτυπητό νόμισμα. Κατά την ευρεία χρήση της αργυρής νομισματοκοπίας στον ελληνικό κόσμο από τον 6ο αιώνα π.Χ. και εξής, γεννήθηκε μια μεγάλη ποικιλία σχεδίων, τα οποία κεντρικό στόχο είχαν να συμβολήσουν και ακόμη να τονίσουν την εξουσία της υπεύθυνης για την κοπή πόλης. Κάθε λοιπόν πόλη χάραζε πάνω στα νομίσματά της το δικό της έμβλημα. Πράγματι, η ποικιλία των διασωθέντων τύπων των αρχαίων ελληνικών νομισμάτων είναι πολύ μεγάλη. Ο διαπρεπής Γερμανός νομισματολόγος Kurt Regling έχει πει στις αρχές του αιώνα ότι υπάρχουν περίπου 30.000 τύποι μόνο για τα αρχαία ελληνικά νομίσματα. Συνήθως, η εικονογραφία των νομισμάτων ήταν απεικονίσεις προστάτηδων θεοτήτων ή απεικονίσεις των ιερών του συμβόλων, απεικονίσεις εγχώριων προϊόντων, γραφική παρουσίαση του ονόματος της πόλης και απεικονίσεις βασιλέων ή δυναστών ή ακόμη απεικονίσεις επιφανών προσώπων που τιμώνται από την πόλη. Ιδιαίτερη σημασία στα νομίσματα έχουν και συνοδευτικές επιγραφές όπως διάφορα μονογραφήματα. Τα πρώτα χρόνια του ρωμαϊκού νομισματικού συστήματος, στις αρχές του 3ου αιώνα π.Χ., χρησιμοποιείται ως νομισματική μονάδα ο σταθμιζόμενος ακατέργαστος χαλκός. Στα μέσα του 2ου αιώνα π.Χ., μετά από σειρά κατακτητικών πολέμων, η Ρώμη γίνεται το μεγαλύτερο και ισχυρότερο μεσογειακό κράτος. Ο απότομος πλουτισμός και οι επαφές με κατακτημένους λαούς θα γίνουν αφορμή για ριζικές μεταβολές στη ρωμαϊκή κοινωνία, την οικονομία και τον πολιτισμό, οι οποίες αντικατοπτρίζονται άμεσα στα ρωμαϊκά νομίσματα, κυρίως στα αυτοκρατορικά. Το πρώτο επίσημο νομισματοκοπείο της Ρώμης στεγάστηκε στο ναό της θεάς Τζούνο Μονέτα, η οποία ταυτίζεται με την ελληνική Ήρα, που το όνομά της πέρασε στην νομισματική ορολογία. Έτσι, έχουμε την καθιέρωση του όρου μονέδα ή μονάδα. Λίγο πριν το Δεύτερο Καρχιδονιακό Πόλεμο, το πρώτο ρωμαϊκό νόμισμα αντικαθίσταται από το Quadrigatus, που πήρε το όνομά του από την παράσταση του Τέθρυπου. Γύρω στο 211 π.Χ. καθιερώνεται ένα νέο νομισματικό σύστημα εξαιτίας των αναγκών που προέκυψαν και το οποίο βασίζεται στο δινάριο. Τα πρώτα χρόνια της δημοκρατικής περίοδου, στις εμπρόστιες όψεις των νομισμάτων, δεσπόζουν θρησκευτικές παραστάσεις κυρίως. Με την καθιέρωση του διναρίου εμφανίζονται νέοι τύποι. Το 44 π.Χ. απεικονίζεται το πρώτο πορτρέτο εν ζωή Ρωμαίου του Ιουλίου Καίσαρα, γεγονός που γίνεται αντικείμενο μίμησης για τους διαδόχους του και ανοίγει το δρόμο για το αυτοκρατορικό πορτρέτο πάνω στα νομίσματα. Η επικράτηση του Οκταβιανού, του μετέπειτα Αυγούστου με την αυμαχία στο Άκτιο το 31 π.Χ., σημείωσε την οριστική κατάργηση του δημοκρατικού πολιτεύματος και την καθιέρωση της αυτοκρατορίας. Το 27 π.Χ. το νομισματικό σύστημα αναδιοργανώνεται με την εισαγωγή του χρυσού αούρεους, που σημαίνει χρυσός. Ξεκινά έτσι από τον Αύγουστο η παραγωγή πληθώρων νομισμάτων, τα οποία διαδίδονται σε όλη τη ρωμαϊκή επικράτεια. Κατά τον 3ο αιώνα μετά Χριστό, το παραδοσιακό νομισματικό σύστημα της Ρώμης υποκύπτει σταδιακά κάτω από την πίεση του πληθωρισμού και των πολιτικών κρίσεων. Κατά την πρώιμη αυτοκρατορική περίοδο, παρατηρείται μια διαφοροποίηση στην εικονογράφηση των νομισμάτων. Το αυτοκρατορικό νόμισμα θα αποτελέσει ένα σημαντικό μέσο προπαγάνδας και ενίσχυσης της δυναστικής εξουσίας, απεικονίζοντας σημαντικά γεγονότα, δίνοντας έμφαση στους τριάμβους, στα επιτεύγματα και τη γενεοδορία του αυτοκράτορα.
Η Βυζαντινή νομισματοκοπία καλύπτει μία περίοδο 1000 περίπου χρόνων από την εποχή του Αναστασίου του Πρώτου το 491 μετά Χριστόν μέχρι και την άλωση της Κωνσταντινούπολης το 1453. Οι Βυζαντινές σκοπές δημιουργήθηκαν ως διεθνείς μονάδες συναλλαγών. Η αυτοκρατορία αποκόμισε έτσι μεγάλα ωφέλη και διατήρησε την έγκλη και τον πλούτο της. Τέτοια ήταν η φερεγγιότητα και η δύναμή του ως νόμισμα, ώστε λειτουργήσε ως πρότυπο για τη δημιουργία νομισμάτων άλλων λαών, αφού γνώρισε πλήθος απομιμήσεων. Τα βυζαντινά νομίσματα χρησιμοποιούνταν και για πολιτικές σκοπιμότητες, διότι οι νέοι αυτοκράτορες με την τεχνική της επικοπής αντικαθιστούσαν την απεικόνιση των προγενέστερων αυτοκρατόρων με τη δική τους. Κατά τον 6ο αιώνα παρατηρείται μετάβαση από την τυπική ρωμαϊκή απεικόνιση των πορτρέτων σε κατατομή στην κατενόπιον. Τον 7ο αιώνα εμφανίζονται για πρώτη φορά απεικονίσεις του Χριστού πάνω στα βυζαντινά νομίσματα, καθώς επίσης και διάφορα χριστιανικά σύμβολα. Η περίοδος της οικονομαχίας είχε και αυτή τον αντίκτυπό της στην νομισματοκοπία. Οι οικονομάχοι αυτοκράτορες κατήργησαν τις θρησκευτικές παραστάσεις, οι οποίες επανήλθαν ταυτόχρονα με την εικονογραφία στα μέσα του 9ου αιώνα και απέκτησαν ιδιαίτερη συμβολική αξία. Οι αυτοκρατορικές εικονογραφήσεις θα εμφανιστούν και πάλι στη βασιλεία του Κωνσταντίνου του Πέμπτου. Το 1204, με την άλωση της Κωνσταντινούπολης από τους Φράγκους της 4ης Σταυροφορίας, αυξάνεται η δυτική επιρροή στην νομισματοκοπία. Οι τελευταίες αργυρές βυζαντινές σκοπές έγιναν επί Κωνσταντίνου Παλαιολόγου, του τελευταίου βυζαντινού αυτοκράτορα. Οθωμανικά νομίσματα. Η κοπή νομισμάτων, η οποία αποτελούσε σύμβολο εξουσίας αλλά και πλούσια πηγή εσόδων, ήταν αποκλειστικό προνόμιο του Σουλτάνου. Οι νέες σκοπές, με τις δικές του επιγραφές και απεικονίσεις, λειτουργούσαν ως μέσο πολιτικής επιβολής στους υπηκόους του. Τα οθωμανικά νομίσματα ήταν ανεικονικά. Η μουσουλμανική θρησκεία απαγόρευε την απεικόνιση παραστάσεων ανθρώπων ή ζώων. Οι διάφοροι τύποι τους έφεραν ρητά από το Κοράνι το όνομα του Σουλτάνου, το χρόνο ανάρρησής του στο θρόνο, το έτος σκοπής, καθώς επίσης και τον τόπο έκδοσής τους. Η κοπή του πρώτου εθνικού χρυσού νομίσματος, Άλτουν ή αλλιώς Φλωρίο, έγινε από τον Μωάμεθ το δεύτερο τον Πορθητή. Τα νομίσματα που κυκλοφόρησαν ευρύτερα και κυριάρχησαν στις εμπορικές συναλλαγές ήταν τα αργυρά, όπως τα αργυρά ακτσέ, δηλαδή άσπρα, που εξέδωσε το 1328 ο Ορχάνο Πρώτος κατά μίμηση των άσπρων των κομνηνών, τα οποία παρέμεναν σε χρήση. Ο παρά, δηλαδή ο παράς, μικρής αξίας αλλά ανώτερης του άσπρου, κόπηκε πιθανόν το 1676. Την περίοδο της βασιλείας του Σουλεϊμάν του δεύτερου εκδίδεται το γκουρούς, το γρόσι. Νεότερα ελληνικά νομίσματα. Η νομισματική κατάσταση που διαμορφώθηκε στα Επτάνησα αποτέλεσε τον πρόδρομο για τη δημιουργία ελληνικού εθνικού νομίσματος αμέσως μετά την ίδρυση του πρώτου ελληνικού κράτους. Το ζήτημα της κοπής εθνικού νομίσματος απασχόλησε από νωρίς την προσωρινή διοίκηση της Ελλάδος. Οι προσπάθειες καρποφόρησαν το 1828 όταν ο κυβερνήτης Ιωάννης Καποδίστριας ενέκρινε σχέδιο ψηφίσματος της 4ης Εθνικής Συνέλευσης του Άργους για κοπή νομίσματος. Σύμφωνα με αυτό, προτάθηκε η καθιέρωση του αργυρού φοίνικα. Το 1832 θεωρείται σταθμός για την ελληνική νομισματική, καθώς μετά από απουσία πολλών αιώνων, η αργυρή δραχμή επανεμφανίζεται μετά την εκλογή του Όθωνα. Με την απομάκρυνση του Όθωνα, ο Γεώργιος ο Πρώτος, προκειμένου να επιλύσει τα προβλήματα στο δημοσιονομικό τομέα, προσχώρησε στη Λατινική Νομισματική Ένωση. Από το 1879 έως το 1893, το ελληνικό κράτος προέβη σε σύναψη εξωτερικών δανείων με ασύμφορους όρους για την κάλυψη ελλημάτων του κρατικού προϋπολογισμού και οδηγήθηκε σε πτώχευση. Αυτό είχε μεταξύ άλλων ως συνέπεια την εξαφάνιση των μεταλλικών δραχμών και την εμφάνιση των πληθωριστικών χάρτινων.
Η τελευταία αργυρή ελληνική δραχμή έφερε την χρονολογία 1911. Όμως οι πόλεμοι και η γενικότερη κρίση της εποχής εξάντλησαν τα αποθέματα σε πολύτιμα μέταλλα. Η δραχμή της πρώτης ελληνικής δημοκρατίας το 1926 ήταν από νικέλιο και παρέμεινε σε χρήση έως τη γερμανική κατοχή. Επανήλθε το 1954, αλλά ο πληθωρισμός μείωσε σταδιακά την αξία της. Η δραχμή παρέμεινε το επίσημο νόμισμα της χώρας, όμως οι συναλλαγές προς το εξωτερικό γίνονταν με νομισματικές μονάδες πολλαπλάσιες της δραχμής, όπως είναι το δολάριο ή το μάρκο. Το ευρώ. Από το 1985, η Ευρωπαϊκή Κοινότητα, οραματιζόμενη την Οικονομική Ένωση, συμφώνησε σε ένα χρονοδιάγραμμα για τη δημιουργία ενός ενιαίου ευρωπαϊκού συστήματος. Το 1991, στο Μάστριχ, δόθηκαν οι κατευθυντήριες γραμμές της Ένωσης αυτής με την καθιέρωση του ευρώ ως κοινής ευρωπαϊκής νομισματικής μονάδας. Η Ελλάδα έγινε μέλος επίσημα στις 19 Ιουνίου του 2000. Ως νόμισμα, το ευρώ κυκλοφόρησε στην Ελλάδα αντικαθιστώντας τη δραχμή από την 1η Ιανουαρίου 2002. Το γραφικό σύμβολο του ευρώ έχει εμπνευστεί από το ελληνικό γράμμα ε και παραπέμπει στο πρώτο γράμμα της λέξης Ευρώπη. Τα κέρματα, 8 σε αριθμό, έχουν τη μία όψη κοινή ευρωπαϊκή και την άλλη όψη εθνική. Στην εθνική τους όψη, τα ελληνικά κέρματα φέρουν ως εθνόσημο παραστάσεις αρχαίων ελληνικών νομισμάτων, προσωπικότητες της πολιτικής σκηνής του τόπου και απεικονίσεις πλοίων. Τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα διανύουμε μία περίοδο οικονομικής κρίσης. Η κρίση αυτή έχει πολλές αιτίες και είναι παγκόσμια. Η ιστορία απέδειξε βέβαια ότι ανά τους αιώνες πολλές χώρες έχουν έρθει αντιμέτωπες με αυτό το πρόβλημα, αλλά αυτό το νομισματικό σύστημα αξιών, παρά τους κλειδονισμούς και τις κρίσεις, έχει καταφέρει να επιβιώσει. Το άειλο πλαστικό χρήμα, το οποίο συνεχώς κερδίζει έδαφος, θα σημάνει το θάνατο του νομίσματος όπως το ξέρουμε? Τα τραπεζικά συστήματα θα δώσουν λύση για τον απεγκλωβισμό από τα δίχτυα της κρίσης ή θα την επιδεινώσουν?